Θα καλέσω τώρα τον κύριο Αθανάσιο Μπούρα, Αντιπρόεδρο της Βουλής και Πρόεδρο της Ειδικής Μόνιμης Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας. Καλώς ήρθατε. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γενική Γραμματέα και κύριε Γενική Γραμματέα Αθλητισμού, κυρίες και κύριοι, αγαπητή Αλεξάνδρα, αναπληρώτρια διοικητή, θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση, αλλά ταυτόχρονα να συγχαρώ την Εθνική Αρχή Διαφάνειας, με την οποία έχω τη μεγάλη χαρά και τιμή να συνεργάζομαι όλα αυτά τα τελευταία χρόνια με δύο ιδιότητες, είτε του Προέδρου της της Ειδικής Μόνιμης Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής, είτε με τη συμμετοχή σας στον άλλο φορέα, στο πόθεν έσχες, το οποίο ελέγχει την περιουσιακή κατάσταση όλου του δημόσιου τομέα πλέον, στην οποία επιτροπή είμαι πάλι πρόεδρος και έχω τη μεγάλη χαρά να συνεργάζομαι και να μετέχετε σε αυτή την επιτροπή με ουσιαστικό λόγο και ρόλο. Να σας συγχαρώ γιατί κάθε χρονιά πρωτοπορείτε και πρωτοτυπείτε στη θεματολογία. Και το σημερινό, το φετινό θέμα είναι επίκαιρο και αναγκαίο όσο ποτέ άλλοτε με όλα όσα βλέπουμε να συμβαίνουν γύρω μας. Εγώ δεν θέλω να πάρω άλλο χρόνο, θέλω μόνο να επισημάνω το πόσο πετυχημένος ήταν, κύριε Υπουργέ, φαντάζομαι θα αναφερθείτε λεπτομεριακά εσείς, ο θεσμός που καθιερώθηκε από την ελληνική κυβέρνηση τα τελευταία χρόνια της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας. Πόσο αναγκαίος και πόσο ουσιαστικός στη λειτουργία του. Και αυτό εγώ προσωπικά, με αυτές τις ιδιότητες που σας είπα, έχω κάθε δικαίωμα και έχω και κάθε λόγο να το επενώ, να το επικροτώ και να σας εύχομαι καλή δύναμη στο έργο σας και καλή επιτυχία. Και με την ευκαιρία αυτών των ημερών να ευχηθώ στην καθεμιά και στον καθένα καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές. Να είστε καλά, καλή επιτυχία στο φόρουμ. Ευχαριστούμε πολύ.